Στο βίντεο αυτό θα γράψουμε έναν κώδικα που θα διαβάζουμε 25 αριθμούς και θα βρίσκουμε το άθροισμά τους. Αρχικά θα το προσεγγίσουμε με for loop, δηλαδή μάλλον χωρίς πίνακα, ας είναι γνωστός αριθμός επαναλήψεων. Έτσι έχουμε int main, ορίζουμε το χ, τον αριθμό που θα διαβάζουμε, τον τρέχοντα αριθμό, το ι που θα είναι ο iterator και for i ίσο 0, i μικρότερο του 25, i++, scanf επί της 100d, διεύθυνση χ. Αυτός είναι ο πυρήνας του προγράμματός μας. Εδώ μπορούμε να βάλουμε το return 0 βεβαίως, για να δούμε εάν είναι όλα εντάξει. 0 error, 0 warnings. Αν τρέξουμε δεν έχουμε βέβαια κανένα μήνυμα. Αυτό το οποίο χρειαζόμαστε, αυτό μπορούμε να το κάνουμε λίγο tab προς τα πέρα, είναι ένα αρχικό μήνυμα εδώ, παραδείγματος χάριν printf give 25 numbers \n, και εδώ μπορούμε πάλι να έχουμε ένα άλλο μήνυμα το οποίο θα λέει printf μάλλον number, μπορούμε να πούμε επί της 100d, άνω κάτω τελεία, i. Βέβαια, επειδή δεν έχουμε να γεμίσουμε πίνακα, καλό θα ήταν πιο κομψό, δηλαδή να λέγαμε από 1 μέχρι 25. Εδώ διαβάζουμε και βεβαίως έχουμε το άθροισμα να βρούμε. Άρα χρειαζόμαστε ένα sum, το οποίο sum το αρχικοποιούμε σε 0 πριν μπούμε μέσα στο loop, και εφόσον διαβάσουμε τον αριθμό τότε λέμε sum ίσον sum συν χ, συν τον αριθμό τον οποίο διαβάσαμε, βγαίνοντας από το loop printf sum ίσον επί της 100d \n, sum. Τι έχουμε, parse before, ναι, δεν είχαμε βάλει εδώ ερωτηματικό, είμαστε εντάξει. Give 25 numbers, number 1 και ούτω καθεξής. Προφανώς είναι σωστό αυτό που θέλουμε, αυτή είναι η απάντηση. Τώρα, εάν θέλαμε να κάνουμε το ίδιο πράγμα, δεδομένου ότι είχαμε έναν πίνακα από 25 στοιχεία, τότε θα έπρεπε να ορίζαμε έναν πίνακα α, ας πούμε με 25 στοιχεία, και η μόνη αλλαγή θα ήταν προφανώς εδώ, και εδώ θα ήταν γνήσια μικρότερο, και εδώ θα διαβάζαμε κάθε φορά το i, το sum είναι sum συν i, και τυπώνουμε το άθροισμα όλων των στοιχείων.